Η εικόνα μιας επιχείρησης είναι το σημείο εκκίνησης της επικοινωνίας της με το κοινό της. Η εταιρική σας ταυτότητα οφείλει να εκφράζει τις αξίες, τη φιλοσοφία της εταιρείας σας και να σας διαφοροποιεί από την υπόλοιπη αγορά. Γνωρίζουμε πως η διαδικασία αυτή για έναν επιχειρηματία μπορεί να θεωρείται χρονοβόρα και πολύπλοκη. Γι' αυτό, μέσα από τον διαδικτυακό μας σχεδιασμό, ερχόμαστε να απλοποιήσουμε αυτή τη δημιουργική διαδικασία και να σας απαλλάξουμε από οποιαδήποτε ευθύνη. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε εσείς είναι να συμπληρώσετε το quiz μας για να μας δώσετε τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε για τη δημιουργία των γραφικών σας. Έπειτα εμείς σας καταθέτουμε τις ιδέες μας, τις οποίες εσείς σχολιάζετε. Τι είναι αυτό που σας αρέσει και τι θέλετε να κρατήσουμε, μέχρι να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που πραγματικά σας αντιπροσωπεύει και αναδεικνύει την επιχείρησή σας.